Αγαπημένα μου courier, προς εσάς που κάνετε ένα 24ωρο να μας απαντήσετε τα τηλέφωνα και αναγκαζόμαστε να το κλείουμε και να ξαναπιάνουμε και να τρώμε όλοι μας την ημέρα ώσπου να μας απαντήσετε. Προσλάβετε άλλο ένα-δυο υπαλλήλους για το τηλεφωνικό σας κέντρο και αφήστε τους ταμείες να κάνουν τη δουλειά του ταμεία, όχι όταν έχουν ταμείο να απαντούν και τα τηλέφωνα ταυτόχρονα. Αφήστε τους ανθρώπους να κάνουν τη δουλειά τη μια και πιάστε άλλους να κάνουν την άλλη. Αφήστε μια καρδία να συμφωνείς μαζί μου. Και τέλος πάντων, πώς θέλετε να πιάνετε θετικά σχόλια και κριτικές, αφού τα δεδομένα πλέον έγιναν ζητούμενα. Η επικοινωνία είναι ζητούμενη πλέον. Εν έχει ο πελάτης επικοινωνία μαζί σας. Το μόνο πράγμα που κρατά τον πελάτη κοντά σας είναι η επικοινωνία. Τουλάχιστον απάντα και πέ του ότι ξέρεις το πακέτο δεν το βρίσκω, δεν το κάνω, δεν το φτιάζω. Δεν μιλώ για κάποια συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά έτυχε μου και εμένα. Μπορεί να είσαι ένας που δεν ξέρει να μπει στο ίντερνετ, μπορεί να θέλεις να μάθεις πόν το πακέτο σου και δεν έχεις ιδέα, περιμένεις το μέρες. Έναν τηλέφωνο, το πιο απλό πράγμα που έκαναμε που παλιά. Πιάνναμε τηλέφωνο και μαθαίναμε. Δεν ξέρετε πόσα νεύρα μπορούν να κάνουν οι πελάτες σας για τον λόγο, επειδή ένα απαντάτε τα τηλέφωνα και πιάνουν επανελειμμένα και είναι στην αναμονή συνεχώς.